Καλησπέρα σας. Έχω να σας παρουσιάσω τους βραβευόμενους των κόμβο διαδραστικής μεταφοράς της γνώσης και θα παρακαλέσω πρώτα να δούμε το βίντεο. Πρόσβαση. Το πέρασμα που μπορεί κάποιος να πλησιάσει κάπου. Επισκέψου και εσύ το www.πρόσβασης.co και αναζήτησε ή πρόσθεσε ένα προσβάσιμο σημείο για άτομα με κινητική αναπηρία. Για να έρθουμε όλοι πιο κοντά, αυξάνοντας τα όρια της πρόσβασης. Σήμερα το μεσημέρι μιλούσα με την κυρία Κρητικού που δεν έχει βραβευτεί ακόμη και μας έλεγε ότι ίσως δεν το γνωρίζετε, αλλά ένα περίπου 10 με 15% των πολιτών είναι άνθρωποι με αναπηρία, τους οποίους πολύ συχνά δεν βλέπουμε, γιατί οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν τη δυνατότητα να φανούν, βρίσκονται στο σπίτι τους. Ζούμε σε αυτή τη χώρα, ζούμε σε αυτή την πόλη και ξέρουμε αυτά τα προβλήματα. Ο κόμβος διαδραστικής μεταφοράς της γνώσης βραβεύεται για το σύνολο της προσφοράς του και με αφορμή και αιτία ένα συγκεκριμένο έργο, που είναι το έργο το οποίο είδατε στο βίντεο, που λέγεται «Προσβάσιμοι δρόμοι. Άνθρωποι με αναπηρία, ορατοί στην κοινωνία». Υπάρχουν τρεις λόγοι για τους οποίους εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που τους παρουσιάζω. Ο ένας είναι ότι απευθύνεται στο να βοηθήσει επί της ουσίας ανθρώπους με αναπηρία. Ξέρουμε το πρόβλημα, ζούμε σε αυτή τη χώρα. Ο δεύτερος, για μένα πολύ ενδιαφέρον λόγος, είναι ότι χρησιμοποιεί τα μέσα της εποχής. Μέσα που συχνά, όπως είδαμε σε άλλη οργάνωση πιο πριν, μπορεί να πρέπει να προστατευτούμε από αυτά, δηλαδή την τεχνολογία και τη χρήση της τεχνολογίας. Εδώ η τεχνολογία, το ίντερνετ, τα social media γίνονται σύμμαχοι της κοινωνίας των πολιτών για να μπορέσουν να προσφέρουν στους συνανθρώπους τους. Το τρίτο που εμένα με άγγιξε και με ενδιαφέρει πολύ είναι ότι τα πρόσωπα τα οποία ξεκίνησαν αυτή τη δράση και με αυτοθυσία τη συνεχίζουν, είναι πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι. Πρέπει να σας πω ότι, όπως ίσως θα παρατηρείτε και στο χώρο, όπως ίσως θα έχετε παρατηρήσει, ο εθελοντισμός συχνά συμβαίνει από μεγαλύτερης ηλικίας ανθρώπους ή από ανθρώπους που έχουν καταλάβει σε μια μεγαλύτερη ηλικία την ανάγκη του. Εδώ έχουμε την περίπτωση πολύ νέων ανθρώπων που αποφάσισαν να δραστηριοποιηθούν. Και γι' αυτό το λόγο καλώ στο βήμα την υπεύθυνη του έργου, την κυρία Ευτυχία Δασκαλοπούλου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Μαρκουλάκη για την πολύ όμορφη παρουσίαση. Τι να πει κανείς, κυρίες και κύριοι, όταν τον καλούν σε μια τέτοιου είδους εκδήλωση? Τα λόγια είναι λίγα μπροστά σε αυτό που νιώθω. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι σήμερα εδώ, ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας. Και γι' αυτό το λόγο θα ευχαριστήσω θερμά την κίνηση πολιτών
για την πολύ όμορφη πρωτοβουλία τους, καθώς και την Επιτροπή όπου μας επέλεξε ανάμεσα σε τόσους αξιόλογους οργανισμούς και δράσεις. Τέλος, ως ελάχιστη ένδειξη ευγνωμοσύνης, νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω τον κύριο Γρηγόριο Αρχιμανδρίτη, πρόεδρο του Κόμβου Διαδραστικής Μεταφοράς Γνώσης και όλη την ομάδα του, για την άψογη και πάνω απ' όλα ανθρώπινη συνεργασία που είχαμε, καθώς και το δίκτυο εθελοντών και υποστηρικτών του έργου, διότι χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να το υλοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι η φωνή μας και η φωνή όλων των οργανώσεων να φτάσει και έξω από τα ελληνικά σύνορα και να κάνουμε την Ελλάδα μας να συστήνεται με το καλό της πρόσωπο. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα τώρα να παρακαλέσω τον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας να πλησιάσει στο βήμα για να παραδώσει τα βραβεία στους βραβευόμενους, τα οποία θα του... Ναι. Τον Κόμβο Διαδραστικής Μεταφοράς της Γνώσης, την υπεύθυνη έργου, κυρία Ευτυχία Δασκαλοπούλου.